Το βίντεο που βλέπετε είναι από τη χθεσινή μου επίσκεψη στην κατεχόμενη γη μας, λίγο έξω από το χωριό Σιχαρή και Βουνό στην οροσειρά του Πενταδαχτύλου. Η Ιερά Μονή της Παναγιάς της Αψιθιώτισσας είναι γνωστή και ως Μονή των Αψιθιών ή απλώς Ψηθία. Η τελευταία ονομασία της ανήκει στην περίοδο της Φραγκοκρατίας και μαρτυρείται από τον γνωστό χρονογράφο Γεώργιο Βουστρόνιο, ο οποίος αναφέρεται στο μεγάλο πανηγύρι που γινόταν εκεί στις 15 Αυγούστου, η μέρα της Παναγίας, κατά την οποία επρόκειτο να παραδοθεί το φρύο της Κερίνιας στη Βασίλισσα Καρλώτα, με συνωμοσία που έγινε στα 1473. Την περίοδο της Νετοκρατίας μαρτυρείται ότι το μοναστήρι είχε μεγάλη περιουσία, στην οποία συμπεριλαμβανόταν και τα δύο γειτονικά χωριά, το Σιχαρή και το Βουνό. Στα χρόνια της Τουρκοκρατίας το μοναστήρι έχασε την αυτονομία του, έγινε μετόχη του Πανάγιου Τάφου και εξαρτήματα του μοναστηριού του Αγίου Χρυσοστόμου στο Κουτσουβέντι, που βρίσκεται νοτιοανατολικά του μοναστηριού. Ο ναός του μοναστηριού είναι ο μοναδικός εξαγωνικός ναός σε όλη την Κύπρο και χτίστηκε περί τα τέλη του 11ου αιώνα. Στα τέλη του 14ου ο ναός κινδύνευσε να καταρρεύσει, γι' αυτό χτίστηκαν εσωτερικά υποστηρίγματα και τόξα για να στηριχθεί ο τούρλος και η αψίδα. Έκτοτε ο ναός δέχθηκε πολλές επισκευές προκειμένου να στηριχθεί η αρχική κατασκευή, ενώ το 18ο αιώνα το μοναστήρι εγκαταλείφθηκε. Η τράπεζα του μοναστηριού είναι η μοναδική στο είδος της στην Κύπρο, με διαστάσεις 20x5 και καταλήγει σε αψίδα, όπως συμβαίνει συνήθως με βυζαντινές τράπεζες των μοναστηριών. Οι δε τοιχογραφίες της χρονολογούνται στο 12ο και 14ο αιώνα. Οι τοιχογραφίες αυτές καταστράφηκαν μετά την τουρκική εισβολή του 1974. Κλάπηκαν επίσης οι εικόνες της Μονής. Η εκκλησία της Μονής μετατράπηκε σε μάντρα ζώων και τμήματα των τοιχογραφιών που κοσμούσαν την εκκλησία και που αφαιρέθηκαν βάναυσα εντοπίστηκαν στις αγορές αρχαιοτήτων της Ευρώπης. Σήμερα ο ναός της Μονής της Παναγίας της Αψιθιώτισσας είναι ερειπωμένος, όπως το βλέπετε στο βίντεο. Λίγο πιο κάτω και πριν φτάσετε στον ναό της Παναγίας της Αψιθιώτισσας, στα αριστερά σας η βαναυσότητα των Τούρκων συνεχίζεται ακόμα και στους νεκρούς μας. Σήμερα, 3 Απριλίου 2016.